Πρώτη βολή, μελανούρι. Έλα ρε φίλε. Δες εδώ ένα μελανούρι ταψί. Πρώτη βολή με inline hooks. Σήμερα η μέρα ήταν για LRF. Κακώς πήρα εγώ το spinning. Δες εδώ, δες μπούκομα που το έκανε. Ολόκληρο το αγκίστρι μέσα. Ολόκληρο το αγκίστρι μέσα. Και δεν ξέρω αν έχω... Θα ξαναρίξω. Δεν ξέρω αν έχω ντός του με σαλαγιά για να πιάσουμε κανένα μελανούρι. Πάλι. Πάλι ρε. Ωρε φίλε. Είσαι εδώ. Ρε θα τρελαθούμε. Θα τρελαθούμε. Μελανούρια με τα inline hooks στον ντός του. Τεράστια μελανούρια. Και τα δύο έπιασε αυτό. Μάλλον σήμερα η μέρα είναι καλή. Ας κρατήσω κανένα ψάρι. Ρε τι γίνεται. Είναι να τρελαίνεσαι. Αυτό είναι μικρό. Θα τα αφήσω. Ωραία, θα κρατήσω αυτά τα δύο και πάμε λίγο παρακάτω. Θα ψάξω να δω πως έχω κάποιο ντός του με σαλαγκές, γιατί σήμερα μάλλον η μέρα. Έλα ρε φίλε. Θες κάτι μελανούρια, θηρία. Όπα. Αλλά θα τρυπαλάμε. Μελανούρι. Ωρε φίλε. Δυνατό. Όχι, είναι
Είναι λαβρακάκι, μικρό. Είναι ένα μικρό λαβρακάκι. Και πάνω που σκεφτόμουν ότι εδώ άλλη χρονιά τέτοια εποχή είχα πιάσει καλά λαβράκια και τώρα δεν έχει κάνει εμφάνιση κανένα. Κάτσε βρέσει, κάτσε βρέσει. Κάτσε. Αχ, είσαι πολύ μικρούλης. Ωραίο. Ωραίο. Δεν βλέπω να αλλάζει ο καιρός, οπότε λέω με τη συννεφιά ας βάλω το χρυσό. Κάνει διαφορά, δεν κάνει? Όπως και να έχει, μ' αρέσει περισσότερο. Το μελανούρι. Σκίστηκαν τα χείλια του και έφυγε. Τι επίθεση ήταν αυτή! Τι επίθεση ήταν αυτή! Ωραίο μελανούρι. Το πιάσα από την ουρά, φαίνεται. Τι είναι αυτά, ρε!
Εσύ είσαι μικρούλι, είσαι νιανιαράκι. Κάτσε, θα σε αφήσω. Περίμενε. Άντε, γεια σου. Δεν ξέρω. Νιώθω ότι δεν είναι τυχαίο πως με το που ξαναβγήκε λίγο ο ήλιος, έστω και δειλά, έχουν αρχίσει και χτυπάνε πάλι τα μελανούρια. Τι γίνεται. Είναι τρελό. Γιατί μήκος ακτογραμμής μιλάμε και έχουν χτυπήσει πόσα μελανούρια. Θα ρίξω μία στα ριχά. Μήπως έχει τίποτα άλλο. Πάμε πάλι στα βαθιά. Πέφτουν σαν μανιασμένα. 2 strike και ένα που ξεψάρισε μπορεί να σημαίνει το τέλος. Εδώ και να πρέπει να πάω παρακάτω. Ή και όχι. Α, ξεψάρισε κι άλλο. Εντάξει, άμα είχα σαλαγγές και όχι τα hooks, θα είχα βγάλει τα πάντα εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται. Δες πάλι. Τι γίνεται. Είναι πολύ μεγάλη η έκταση που χτυπάνε. Α, ψιλοσπάσανε. Πάλι. Έχει πέσει ξεψάρισμα τώρα και τα τρομάζω κιόλας.
Δες εδώ δύναμη. Δες δύναμη. Μικρούλη είσαι κι εσύ. Έλα. Δείτε τι ξέρασε αυτό το μελανούρι καθώς το καθάριζα, καθώς το πίεσα για το ανοίξω την κοιλιά του, έβγαλε αυτό εδώ από το στόμα του. Σαρδελάκι, κάτι τέτοιο. Ολόκληρο σχεδόν. Δείτε. Και παρόλα αυτά ήθελε να φάει και ντός του. Έχω καιρό να περπατήσω και πέθανα. Τα ψάρια καθαρισμένα, τα πρόβατα. Θα πάρω μια-δυο ανάσες και να σας πω τι θέλω. Θέλω να πω ότι αν δεν έβγαινε ο ήλιος έτσι δειλά λίγο προς το τέλος, τώρα πάλι συννεφιά έχει. Το βλέπετε. Αν δεν έβγαινε λίγο δειλά
θα είχα φύγει με 3 ψάρια. Πήρα μερικά ακόμα, τα έκανα 7, όσες και οι θέσεις εδώ πέρα στο Χουκάν το λένε αυτό. Τα καθάρισα και έφυγα. Ειλικρινά, τόσο μεγάλη διαφορά δεν είχα ξαναβιώσει, είναι η αλήθεια, ανάμεσα σε ήλιο και συννεφιά. Εγώ βέβαια πήγα για κανένα λαβράκι σήμερα, αλλά δεν πήρα τίποτα. Ένα πολύ μικρό και τίποτα άλλο. Είχα και ένα περίεργο strike στα βαθιά, αλλά μάλλον και αυτό μελανούρι θα ήταν, το οποίο ήθελε να εντυπωσιάσει. Έκανε επίθεση σαν να ήταν λαβράκι. Οπότε στράφηκα στα μελανούρια σε κάποια φάση προς το τέλος. Τα κυνήγησα λίγο παραπάνω. Ήταν μια ακτογραμμή αρκετά μεγάλη αυτό το κομμάτι και χτυπάγανε συνέχεια μελανούρια. Τι διαφορά είχε σε σχέση με τις υπόλοιπες ακτογραμμές, τις παραλίες, τις μύτες και τα λοιπά που πήγα, δεν μπορώ να ξέρω. Στο μάτι το δικό μου η διαφορά ήταν ότι είχε ηλιοφάνεια. Με το που ξεκίνησα το ψάρεμά μου και είχε ωραία λιακάδα, λέω πολύ ωραίο ψάρεμα θα κάνουμε σήμερα. Πρώτες 3 βολές, 3 μελανούρια. 4η βολή κενό νομίζω, δεν έπιασα κάτι, και 5η βολή πάλι μελανούρι, το οποίο ξεψάρισε, αν θυμάμαι καλά. Και μετά για χιλιόμετρα ακτογραμμής τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως, ούτε βαθιά, ούτε ριχά. Λίγο αυτό το λαβρακάκι, λίγο 1-2 strikes, αλλά τίποτα. Αυτή την επιθετικότητα που βγάζουν τα μελανούρια δεν υπήρχε. Πήγαινα, πιάνω άλλο ένα, ξαγκιστρώνεται. Δεν είμαι σίγουρος αν θα το κρατούσα. Μπορεί και να μην το κρατούσα, ήταν στο όριο σε σχέση με αυτά που είχα κρατήσει μέχρι στιγμής, μέχρι εκείνη τη στιγμή. Τέλος πάντων, φτάνω σε αυτή την ακτογραμμή και δεν το κατάλαβα, αλλά άρχισε να αγνοφαίνεται ο ήλιος πίσω από κάτι θολά συννεφάκια. Και να σου τα strikes, και να σου ο χαμός πίσω από το τεχνητό, και ξανά να ξαγκιστρώνονται, να πιάνω, να πηγαίνω κι άλλο πιο κάτω και να ξαναχτυπάνε, κι άλλο πιο κάτω να ξαναχτυπάνε. Εγώ εντωμεταξύ αυτές τις ακτογραμμές τις έχω ψαρέψει πάρα πολλές φορές και με LRF και με spinning. Τόσο πολλά μελανούρια στο συγκεκριμένο κομμάτι δεν είχα ξαναδεί. Οπότε, ενώ στο πρώτο κομμάτι που έπιασα τα 3 πρώτα μελανούρια έχω ξανασυναντήσει εκεί μελανούρια και λαβράκια, σε αυτό το κομμάτι δεν έχω συναντήσει τόσα πολλά μελανούρια να γίνεται χαμός σε όλο το μήκος της ακτογραμμής. Οπότε θεωρώ ότι έπαιξε ρόλο ο ήλιος που βγήκε. Αυτά. Πήγα για spinning και έπιασα μελανούρια. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δεν πειράζει. Περπάτησα αρκετά. Τουλάχιστον είχα λίγα strikes. Ευχαριστήθηκα το ψάρεμά μου. Καλά, άμα είχα LRF, τα φρένα που θα έπαιρναν, πολύ δυναμικά, πολύ μαχητικά μελανούρια, πολύ όμορφα και μεγάλα. Τα λέμε.